5 εθνικό μέλλον του Καλύμνου για τους πανελλήνιους αγώνες της ΕΤΙΑΣ 2013. Η ώρα που να είναι, θα βγει πολύ για τις καλές. Μαλακία ρε. Ρε, ξύρισμα. Δεν το πρόσκαλα. Ξύρισμα είναι αυτό. Πού είσαι ρε κλόμπο? Κυρία, πού είναι η καπίνα? Το έκανες τελικά χένα ρε. Όντρα λέει. Γεια, καθίστε. Όρικα. Για να είμαστε στο Λάβετε θέση. Αγώνισμα δεύτερο, 100 μέτρα ελεύθερο πέρα. Το αγώνισμα θα γίνει σε 2 σειρές. Να ετοιμάζονται για την πρώτη σειρά. Διαδρομή 1, Θεοδόρου Γεώργιος, ναυτικό μέλη Διάδρομο 2, Μουζάκης Κωνσταντίνος, Ανώζακης 3, Μελάς Εμμανουήλ, ναυτικό μέλη Καλύμνου 4, Αναστασίου Παράλαμπος Νεδεώνα 5, Αυγουστίνος Βεν, Ανώζακης 6, Γαΐρης Μιχαήλ, ναυτικό μέλη Καλύμνου 7, Κεβατιανός Νικολός, ναυτικό μέλη Μήλου 8, Σαμπουστής Λουκάς, ναυτικό μήλο Αλιβερίου. Πάμε! Αναστασία! Ένα 15-4. Πόσο? Ένα 15-4. Και είχε πόσο εντάξει. Λάβετε θέση. Ετοιμάζεται για την δεύτερη σειρά στη διαδρομή 2 πόλης Πάμε ρε Μιχάλη! 3, Βαλαγιανόπουλος Ιωάννης, ναυτικό μήλο Πάμε ρε Μιχάλη, μια κερκιά είναι ρε! Παναγιώτης, ναυτικό μήλο Αταλάντη 5, Παπαστέλης Κρήτης, ναυτικό μήλο 6, Γερμόπουλος Νάτος! ναυτικό μήλο Διάδριο Ωραία. Αποτελέσματα αγωνίσματος σε 100 μέτρα ελεύθερο των Αρτήγων. Πρώτη, Λιβέριος Φροσίνη, ενός δεκίνης με χρόνο 1.12.83. Δεύτερη, Καροτιάνης, ναυτικό μήλο Μήλου. Απονομή στο αγωνίσμα 100 μέτρα ελεύθερο των Παρασκευανάς. Στην τρίτη θέση, Παναγιώτα Νεδεώνα.
Νεβαιώνα. Πρώτη, Κολοκοτρά Γεωργία, ανώτατη. Απονομή στο αγώνισμα 100 μέτρα ελεύθερο των κορακίδων τύπων. Στην τρίτη θέση, Κρόβα Μαρία Νεαυτικού Ομίλου Ανιδωρίου. Δεύτερη, Παπαναστασίου Εκατερίνη Πρώτη, Άμνηστη Ναυτικού Ομίλου. Λάβετε θέσεις. Αποτελέσματα περνάμε αγωνίσματος και το Παναγιώτο Τρενέλικα. Πρώτη, Ψαρκή Εκατερίνη, Ναυτικό Προλεταρείο με χρόνο 3252. Δεύτερη, Ματανόβιτσι Μεθόμετεώνα, 310-3. Τρίτη, Στόλη Δημήτρα, Φυσικλαμισπάρου, 312-43. Παρακαλούνται οι καλλιτέχνες να προσθέσουν στο χώρο των αποδομών. 200 μέτρα ελεύθερα εφήρων. Πρώτος, νομικός Γεώργιος Ιτραϊκού. Δεύτερος, Σαγάρης Χρόνος 240-95. Δεύτερος, Σαγάρης Κωνσταντινού, Ναυτικό Προλεταρείο 444-09. Τρίτος, Καρανίσος Κωνσταντίνος Νεβαιώνα 311-56. Παρακαλούνται οι πολιτικές υποδομήτριες να προσθέσουν στο χώρο των αποδομών. Στην απονομή παρακαλούμε τον εκπρόσωπο του Ισραηλινή. Πάμε ρε Γιάννη! Πάμε! Λάβετε θέσεις. Παρακαλούμε τους κολυβήτριους Καλοφόμου, Αγγελέτου Παϊραστάρη να προσθέσουν στο χώρο των αποδομών. Επίσης, η κολυβητάς Μπονίκο Συμμετό Ζεβίλα. Παρακαλούμε τον κύριο Μπονίκο, πρόεδρο του Ναυτικού του Ανώτακινου. Πέντε, Αμικάριος Νικόλαος, Ναυτικό Μελοκαλίνου. 6, Παπαδημίου Ευρωπάς, Ναυτικό Μελοκαλίνου. 100 μέτρα πρώτη αμοιά. Τρίτον, Δευτήρα Ιωάννης, Ναυτικό Μελοκαλίνου. Δεύτερος, Κινητός Κωνσταντίνος Ανώδρος.
ευχαριστούμε πολύ. Λάβετε θέση. Αποτελέσματα αγωνίσματος 100 μέτρα ψαλίδα τέρμα. Πρώτος, Ζαΐρης Μιχαήλ, ναυτικό μήνυμα Ιταλία, Μητρώνα, Ιταλία, Λάβετε θέση. Θεοδόρου Κωνσταντίνος, ναυτικό μήνυμα Διάβλου Ερεών. Δεύτερος, Καπουτσής Λουκάς, ναυτικό μήνυμα Διάβλου. Είναι ναυτικό μήνυμα Καλίνη. Ανώδα Κίνθου. Ναυτικός όμιλος Διάβλου Ωρεών. Μελεών. Αθλητικός όμιλος Σπάρου. Ναυτικός όμιλος Μήλου. Ιδραϊκός αθλητικός. Ναυτικός όμιλος Καλίνιο. Στο μαλλί, γιατί σε όλα τα άλλα είναι τελείως μία σχέση στο μουσί. Ναυτικό μήλου Καλίνιο. 6. Θεοδόρου Κωνσταντίνος, ναυτικό μήλου Διάβλου Ωρεών. 7. Θεραπής Μάριος, ναυτικό μήλου Τερίου. 8. Τραπαστέλης Χρήστος, ναυτικό μήλου Μήλου. Μονομικάρις βέβαια. Ελεύθερο. Παρακαλούνται οι κριτές και χρονομέτρες να πάρουν τη θέση. Είναι τριλέντα. Δεν τους κάνει. Ναι, θα μπορούμε.
Τους έχει. Τους έχει ο Νικόλας. Ναι. Είναι καμιά πλακία όμως, Έλα, δεν τους έχει. Στο 4, το 4. Ο Χαραμαντάς της Ιτέας, Λάβετε θέση. Διαδρομιδίο Νίκης Παναγιώτης Ναυτικομήλου Αταλάντης. 3 Βιτούλκας Σπύρος, Αναζακίνης. 4 Βέτουλας Ιωάννης Ναυτικομήλου Καλίνου. 5 Λαγουνάρης Τάκης και Πανόπουλο Ρεκάς Ναυτικομήλου Αταλάντης. Λάβετε θέση. Πιάνετε Λάβετε θέση. Αποτελέσματα γονγινώντας 50 μέτρα ελεύθερο παρασκήνιο. Πρώτη Λιβέρη Εθνοσκήνιο, Μαζακίνηση, με χρόνο 32-50. Para
Παπαδελφού, Πέμπτη, Κίνης, Παναγιώτης Ναυτικοβλήμα Παράδειγμα. Λάβετε θέση. Αγωνίσματα 50 μέτρα ελεύθερο πέδων, 50 μέτρα ελεύθερο παρασκήνιο. Παρακαλούμε τις τρεις θέσεις των ύδρων και τις τρεις θέσεις των να προσέχουν στο χώρο των απονομών. Για την απονομή παρακαλούμε την αντιδήμαρχο Δελφών και πρόεδρο της Αστικής Ενότητας της ΕΑ, κυρία Παναγιώτα Λεωνίδη. Διαδρομή 1 Λυκή Κυριακή Ιδραϊκού 2 Τραπαστέρι Μητρό Ναυτικού Ομίλου Παλίνιου. Η δεύτερη θέση Ζέπινας Ιωάννης Ναυτικού Ομίλου Παλίνιου. Πάμε. Πρώτος, Τραπαστέτης Χρήστος, Ναυτικού Ομίλου Μήλου. Λάβετε θέση. Ομίλου Παλίνιου. Η πρώτη θέση, Τιβέριες Φροσίνη, Ανώδα Κύρκου. Ο Μέλας μου κλείνει την πόρτα μες στη μούρη. Part 2. Ζα. Εδώ ετοιμαζόμαστε να φύγουμε. Μαζεύουμε τα πράγματά μας. Εδώ είναι ο δρόμος της Ιταίας. Το λιμάνι. Έτσι εδώ μικρά, πάει καβλή. Και στο δάφος. Ένα άλλο μικρό λιμανάκι. Αυτή είναι η θέα από το ξενοδοχείο Γαλήνη. Ούτε δεν έκανε ένα το 50 ρεμό, είναι πολύ δύσκολο. Έλα ρε, θα μου φάνηκε εγώ στον αντίθετο. Να φύγουμε, δεν θα προλάβουμε. Εντάξει. Οκ. Πάρε, πες καμιά μπουρδα να περάσει η ώρα. Ναι, Μιχάλη, μίλα ρε. Για κακή μου τύχη έγραφε βίντεο ότι το είπες αυτό. Λοιπόν, Μιχάλη, με το που πάμε, ετοιμάστε, βγάζουμε φωτογραφίες. Μετά είπα, θα Νικό. κάνετε την προθέρμανση και μετά ο Θεός βοηθός. ωραία. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα, παιδιά. Εύχομαι ότι θυμηθήκατε όλοι να ξεκουραστήκατε. Σαν και εσένα, σαν και Όπως εσένα. ξεκουράστηκα και κοιμήθηκα εγώ. Ναι, Και ο Μελάς και ο Ζαΐρης. το θυμάμαι, το Και θυμάμαι. εγώ. Έρθεις μια μισή ώρα, γελούσαν και χοροπηδούσαν και τρίτα τα κρεβάτια. Αυτό δεν ισχύει. Ποιος δεν ισχύει. 1:04 σου πήρα τελευταία φορά τηλέφωνο. Άλλο αυτό. Α, ναι. Το θέμα είναι ότι χθες είχα μια πολύ μεγάλη απώλεια. Έφυγε νομικά στο δωμάτιο, ενώ άμα έμεινε. Εντάξει, θα έκανες κυλιακούς στα γέλια, ρε. Στο κόσμο αυτό. Άμα έμεινες θα έκανες κυλιακούς στα γέλια. Άμα έμενε στο Ιακή που ήμασταν εδώ. Και εμείς κάναμε κοιλιακούς με την Αναστασία και την Δανάη. Όχι, η Δανάη δεν ήτανε, με τον Νικόλα. Από το γέλιο πεθάναμε. Εμείς πάλι για πολλούς και διάφορους λόγους κάναμε κυλιακούς, ξεκινώντας από το γέλιο και μετά πελέγοντας. Ξέρει πολύ καλά ο Μελάς για τι πράγμα μιλάμε. Τι θα πέσουμε σήμερα, με το μυαλό σαν δεν το ξέρω. Δεν τα πάμε εκεί. Όχι όταν, από τώρα. Το νόημα είναι, παιδιά, ότι είναι τελευταία αγωνιστική
τελευταία μας ευκαιρία να στήσουμε, πράγμα το οποίο έχουμε κάνει πολύ καλά και πάρα πολλές φορές στο παρελθόν. Είμαστε ξεκούραστοι, έχουμε φάει πρωινό, έχουμε τερλικώσει καλά. Ψάξε να τα βγάλεις στην πισίνα. Στην πρώτη χεριά ξέρετε, ένας έξω, όλα έξω. Μπορώ να αφήσω 2 αυγά, 5 τυρόπιτες και 10 ψωμάκια. Πώς να τα αφήσω όλοι. Άλλος. Μιλάτε για φαΐ, εντάξει. Το πρόγραμμα μετά έχει ως εξής. Τελειώνει η μεικτή, βραβεύσεις, τελοδρομίες, τα πάντα, παίρνουμε μετάλλιο και από εκεί. Παίρνουμε τη βαθμολογία, βγαίνουμε τις βαθμολογίες μας, βγαίνουμε διακριτικά, αρχίζουμε να βρίζουμε όλους τους άλλους συλλόγους. Άντε, γιατί μπορούμε. όπως μας κάνει και αυτή χτες. Όπως μας έκανα χθες, τους κοπανίσουμε. Ποιος μας έβρισε? Το νομικάριο. Άντε, αφού ήταν άκυρος, αλλά είχε γίνει το πρωί το ίδιο και ήμουν έτοιμη. Μόλις τον ακυρώναν θα πήγαινε στη γραμματεία του έφτιαχνα. Ήταν πολύ 38. Άμα χτυπούσε κανονικά το κουδούνι, δεν θα φαινόταν τόσο. Μην τολμήσετε να ξανακάνετε τέτοια φαντομάρα σήμερα. Απλώς σήμερα λίγο πιο συγκρατημένα. Δυσκόλυσε τα μέλη, δεν ήξερε τι να κάνει και άργησε και λίγο να πατάξει. Απλώς ξέρεις τι φταίει, Νικόλα, σε σένα. Ότι έπεσαν όλοι. Αν δεν έπεφτες μόνος σου και δεν έπεφτε κανένας άλλος, θα σε ξαναβγάζει έξω. Τι λέτε, πήγε στο νερό και μετά πέσαν οι άλλοι. Όχι, αυτό πέσαν οι άλλοι. Άμα είχε πέσει μόνος του όπως έκανε στις κοπέλες, αυτό λέω. Τέλος πάντων, πάμε για άλλες άκυρες. Μην το ξανακάνετε, έτσι. Συνεχίζει το σερί των άκυρων κινήσεων, το έχουμε γερά. Πάμε ρε ομάδα! Έλα καλά ναι, μας έκανες... Και φτάσαμε στο κολυμβητήριο. Παρακαλώ. Ο Ζεμπιλάς που είναι? Καλημέρα σας, καλά, μια χαρά. Ναι. Επειδή ήρθε η ώρα για που θέλουμε να σε αφήσουμε δάσκαλο. Ναι, σήμερα γίνει πανικός. Είναι και μισή. Θα τους σκίσω. Έχουμε χρόνο. Και σου πω και μετά... Δεν θα κάνω πρόστια, δάσκαλε. Βγαίνετε στο 4 για προθέρμανση. Χθες ήταν η μειχτή. Χθες ήταν η μειχτή. Δεν την έκανα τελικά. Ομαδική να πεις ρε. Όχι, γιατί η μειχτή ατομική λέει. Δεν έκανες. Τελικά έκανα δάσκαλε 100 ελεύθερο και 100 πεταλούδα. Γιατί δεν σε βόλευε το πρόγραμμα. Γιατί δεν βόλευε το πρόγραμμα, θα έπεφτα 4 σε μία μέρα. Και έβγαλα τη μειχτή. Και σήμερα θα κάνω 50 ελεύθερο και τη μειχτή ομαδική. Ξεκούραστα σήμερα. Έγινε δάσκαλε. Ναι, τώρα που ακριβώς είναι. Ρε ο Ζεμπιλάς που είναι? Ένα λεπτό, ο Ζεμπιλάς που είναι? Ο Ζεμπιλάς. Αλλάζει δάσκαλε. Ένα λεπτό. Έγινε. Νικόλα! Νικόλα. Λάβετε θέση. Ότο ένα. Απονομή στα αγωνίσματα 100 μέτρα ίσιο πανχορασπίδων Α, πανχορασπίδων Β. Για την απονομή παρακαλούμε τον εκπρόσωπο του Μεδεώνα. Πρόσθεση χωρασπίδων. Το ένα το αγώνισμα θα γίνει σε 2 σειρές. Πρώτη σειρά, διαδρομή 1, Μανέτα Θεοδώρα, Φυσικό Μίλη Πάρο. 2, Μωραΐτη Χριστούρα, Ναυτικό Μίλη Μίλη. 3, Παγάνη Ιωάννα Υγραϊκή. 4, Μιχαλίδη Υπηρεσία Αναδοχή. 5, Κρέστα Πολιτεία Αναδοχή. 6, Τελείο Στυλιανή, Ναυτικό Μίλη Μίλου. 7, Αγγελέτο Χριστίνα, Ναυτικό Μίλο Γιδαρίου. Απονομή στο αγώνισμα 100 μέτρα ίσιο πανχορασπίδων Α.
Στην τρίτη θέση και Θερμή Νίκηνα. Κάτσε ρε πλάκα. Δεύτερη Κασταβού Ιωάννα Μεδεώνα. Εδώ κοπελάρα μου. Πρώτη Κολοκοστά Γεωργία. Λάβετε θέση. Απονομή στα αγωνίσματα 100 μέτρα ίσιο, Πανθέδων Α, Πανθέδων Β. Παρακαλούμε τους πρώτους πολεμητές από κάθε κατηγορία να προσθέσουν για την απονομή. Για την απονομή παρακαλούμε τον εκπρόσωπο του ναυτικού ομίλου Αγιβερίου. Πάμε κουλή! Ο Γιάννης ρε! Απονομή στο αγωνίσμα 100 μέτρα ίσιο. Τρίτος Καρμινιάρης Κωνσταντίνος, ναυτικό ομίλου Αγιβερίου. Δεύτερος Πάνος Νικόλαος, ναυτικό ομίλου Αγιβερίου. Την πρώτη θέση για Κουμέλος Αναστάσης, Ανώδακη. Απονομή στο αγώνισμα 100 μέτρα ευθείο Πανθέδων Β. Τρίτος Κονταράτος Κοσμάς ναυτικού ομίλου Πάρου. Δεύτερος Γεωργάνος Πέτρος, Παναγιώτης Ανώδακη. Λάβετε θέση. Τους έχεις κουλή! Σας παρακάλεσα στην αρχή, όταν γίνεται η εκκίνηση, το αντίθεται η εκκίνηση, να μην κάνετε φάρδο, πόσο μάλλον να κορνάρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και Θα το φάσεις τροφή! Πάμε ρε Γιάννη, φάτους όλους! Πάμε ρε κουλή, σε κοστάκι! Στείλ τους σπίτι τους αδιάβαστους! Άντε για τα παλτά! Πάμε ρε κανάρα! Γιατί ρε ψέματα λέω, πες μου. Πάμε Γιάννη! Πάμε ρε Γιάννη! Σόδα οι άλλοι, σόδα! Γιος του Γιάννη! Έλα δικό μας είναι, πάρ' το σπίτι! 1-2 η Κάλυμνος ρε, 1-2! Πάρε το τέταρτο ρε μαλάκα! 1-2 η Κάλυμνος ρε! 1-2! Κίνης Παναγιώτης, ναυτικό ομίλου Αταλάντη. 4 Γεωργόπουλος Αχιλλέος, ναυτικό ομίλου Θεάτρου Νέων. 5 Πεντάδος Κωνσταντίνος, ναυτικό ομίλου. Μπράβο ρε Γιάννη! Μπράβο ρε εργαλείο! Δεύτερη Αγγελέτου Σοφία, ναυτικό ομίλου Αγιβερίου. Πρώτη Παπαγεωργοπούλου Διονυσία, Ανώδακη. Ευχαριστούμε πολύ τον εκπρόσωπο του ναυτικού ομίλου Ήλου. 100 μέτρα πεταλούδα Πανθέδων Α. Διαδρομή 2 Νόμας Γεώργιος, ναυτικό ομίλου Αγιβερίου.
3 Πόλια Δημήτρης Μεδεώνα, 4 Μάργαρης Γενής Ξανά Ζακίνθα, 5 Καραφυλάκης Νικήτα, 6 Μισπίδης Παναγιώτης Μεδεώνα, 7 Καρδινιάρης Κωνσταντίνος, Ναυτικό Μήλο Λιβερίου. Λάβετε θέση. Για τα 100 μέτρα από τα λόγια παρακαλούμε τις αρχίδες του Παπαγεωργοπούλου Αγγελέτη Γράφη να προσθέσουν στο χώρο των απονοών. Για 100 μέτρα από τα λόγια Παπαγεωργοπούλου Β. Πρώτη, Κρόμπα Μαρία, Ναυτικό Μέλος Λεβερή, δεύτερο Αναστασία Παπαγεωργοπούλου Ζακίνη, 25-24. Τρίτη, Σταγιάρη Νικολέδα, Ναυτικό Μέλος Λεβερή, 51-13. μέτρα ελεύθερων ανδρών και σωστό αγωνισμό θα γίνει σε δύο σειρές. Πρώτη σειρά, διαδρομή ένας ζώντος Παναγιώτη Ναυτικομήλου Λιβερίου. 2 Παραζώος Γεώργιος Ναυτικομήλου Λιβερίου. 3 Παπουτσής Τριαντάφυλλος Ναυτικομήλου Ανταγιάννη. 4 Γονίδος Παναγιώτης Ναυτικομήλου. 5 Αγγελόπουλος Γεώργιος Μεδεώνα. 6 Ναυτικής Ευάγγελος Μεδεώνα. 7 Ειρηνάτης Μιχαήλ Ναυτικομήλου Καλίνου. 8 Παγάνης Καράλαβος Ισραηλίου. Λάβετε θέση. Εδώ πέρα μες στην πισίνα να είχα κάνει κανονικά σταμάκι. Πάμε για μπάνιο. Δικαιούνται. Καφέ. Λάβετε θέση. Λοιπόν, πρώτη είναι η ομάδα των Νότων Λίμπων, 2 Παναγία Πράνος, 2 Κωνσταντίνο 36. Δεύτερη, η ομάδα του Ναυτικομήλου Λιβερίου, με 2-34-75. Στη τρίτη θέση, η ομάδα του Ναυτικού Ομίλου Λιβερίου, με 2-38-35. Παρακαλώ τους αρχίδες ομάδες να προσθέσουν το χώρο.
Ένα λεπτό. Παιδιά, τελικός απολογισμός. Τι κάναμε? Γιώργος. Θέσεις, να πούμε θέσεις. Ζαΐρης. 2 χρυσά, 1 σημαίνιο και 2 αργυρά. Γιαμέος, τίποτα. Μελού. 1 σημαίνιο, 3 χάλκινα. 2 χάλκινα. Γιαννάκης. Και 2 χάλκινα, sorry. Γιαννάκης. 1 χρυσό, 1 ξύπνα ρε. Νικόλα. 3 χάλκινα. Αναστασία. 1 δεύτερο, 1 τρίτο. Ειρήνη. Αγγελική, μπερδεύτηκα. 10 χρυσά. Αστέρι μου. Τρουμουλιάρης. 1 χάλκινο. Νικήτας. 1 σημαίνιο, 1 χάλκινο και 10 χρυσά. Και Νικόλας. Τι γελάτε ρε, ψέματα λέω. Εγώ 1 σημαίνιο και 3 χάλκινα. Ναι καλά, ψέματα λέει. Και 1 χρυσό μετάλλιο στον Γκρέγκορ, ο απίστευτος οδηγός μας, ο οποίος μας έχει φέρει καλύτερα από τον κύριο Χρήστο και θα μας πάει και καλύτερα από τον κύριο Χρήστο και χαμογελάει. Λοιπόν, η αποστολή μας ήταν άκρως επιτυχημένη. Έλα να δυνατό χέρο κορμί για την Κάλυμνο! Του χρόνου τα υπόλοιπα. Δεν πρόλαβες πάλι. Κακιασμένα. Δεν πρόλαβες πάλι ρε. Γιατί μου έπεσε. Δεν πρόλαβες πάλι. Εγώ το νιώθω. Α, το έχεις πάνω σου. Έχει λίγο μόνο. Κάτσετε όλοι έμπορο. Σας παρακαλώ παιδιά, έχω παιδάκια να αναστρέψω, έχω να πάω στη δουλειά μου αύριο. Σας παρακαλώ, να σας παραδώσουμε ένα εσάς και μετά κάνουμε τι θέλετε. Ρε κάτσε κάτω το πουλό να δούμε. Ποιο είναι πάλι λίγο. Βελά. Βελά. Έλα ρε άντε. Πάλι κάτσε. Έλα του να είναι. Αστασία, κάτσε κάτω. Περίμενε. Βίντεο. Είναι επικίνδυνο, μην πας να Επόμενη φορά